Ας αρχίσουμε με ένα ανέκδοτο. Γιατρέ μου, λέει ένας άνθρωπος, γιατρέ μου, πονάω, σώσε με. Όταν ακουμπώ σε αυτό το σημείο στο σώμα μου, πονάω. Τι μου συμβαίνει? Τι έχω? Δώσε μου ένα φάρμακο. Και ο γιατρός κοίταξε τον άνθρωπο στα μάτια και είπε, όταν το ακουμπάς πονάς? Ναι, όταν το ακουμπώ πονάω. Τότε σταμάτησε να το ακουμπάς, είπε ο γιατρός. Απλά σταμάτησε να το ακουμπάς. Και εκεί τελείωσε η υπόθεση. Ίσως έχεις ξεχάσει το μάθημα με τον αύξοντα αριθμό 3.333. Μην επικεντρώνεσαι σε αυτό που σου δίνει πόνο. Μην επικεντρώνεσαι σε αυτό που δεν πάει καλά. Μην απορροφάσαι από την όψη των πραγμάτων που δεν έχουν όμορφη θωριά. Ναι, είναι εκεί. Οκ. Αλλά εσύ μην ταυτίζεσαι με αυτά. Μην απορροφάσαι από αυτά. Μην δίνεις σημασία. Γύρισε το πρόσωπό σου από την άλλη μεριά. Όσο προκλητικά και αν εμφανίζονται τα πράγματα, εσύ κοίταξε από την άλλη πλευρά. Αν αφήσεις τα πράγματα ήσυχα, αν δεν τα παρενοχλείς, αυτά σιγά σιγά θα πάρουν τη θέση τους. Αν σε πονάει κάτι, μην το πιέζεις, είπε ο γιατρός στο συγκεκριμένο ανέκδοτο. Και εσύ ίσως γέλασες. Με αυτό το αστείο είναι τόσο μα τόσο αληθινό. Χωρίς ήλιο δεν υπάρχει ζωή. Πάντοτε υπάρχει ήλιος. Ακόμα και αν δεν τον βλέπεις, είναι κρυμμένος πίσω από τα σύννεφα. Ναι, χωρίς φως δεν υπάρχει ζωή, συνέχεια, ελπίδα. Έτσι είναι και η ζωογόνα ενέργεια της δημιουργίας μέσα στον άνθρωπο. Έτσι είναι και το φως του Θεού μέσα στον άνθρωπο. Χωρίς αυτό δεν υπάρχει ζωή. Όλα σταματάνε. Αλήθεια όμως. Μια και μιλάμε για ενέργεια, τι γίνεται με την ενέργεια του φόβου, αφού ο φόβος είναι ύλη? Τι χρησιμότητα έχει? Ποιος επωφελείται από την ενέργεια του φόβου σε μια τέτοια εποχή που η μηχανή παραγωγής φόβου παγκοσμίως είναι στο φόρτε της? Ποιος το καλό επωφελείται? Σίγουρα όχι εσύ. Σίγουρα όχι η ανθρωπότητα. Σίγουρα κανένα ζωντανό ανθρώπινο πλάσμα με ψυχή δεν ωφελείται από τον φόβο. Ο φόβος είναι τα κάγκελα της φυλακής του ανθρώπου. Μπορεί να μην τα βλέπεις τα κάγκελα, αλλά είναι εκεί. Και με τη δυστυχία, μια και μιλάμε για ενέργεια, αλήθεια, τι γίνεται με την ενέργεια της δυστυχίας, αφού η δυστυχία είναι ύλη και φέρει αποτελέσματα? Τι χρησιμότητα έχει? Ποιος ωφελείται από αυτήν? Σε μια τέτοια εποχή που αυτή διαφημίζεται με όλους τους τρόπους, ποιος το καλό επωφελείται? Σίγουρα όχι εσύ. Σίγουρα όχι η ανθρωπότητα. Σίγουρα κανένα ζωντανό πλάσμα με ψυχή δεν ωφελείται από αυτήν. Η δυστυχία είναι τα κάγκελα της φυλακής του ανθρώπου. Μπορεί να μην βλέπεις τα κάγκελα, αλλά είναι εκεί. Πίστεψέ με, είναι εκεί. Εσύ βγες από εκεί. Τι να κάνεις?
Μα τι να κάνεις? «Γιατρέ μου, πονάω», είπε εκείνος ο άνθρωπος στο γιατρό. «Όταν ακουμπώ εδώ πονάω». «Τότε μην το ακουμπάς», είπε ο γιατρός. Και εκεί τελείωσε η υπόθεση. Εάν κάτι σε πονάει, σε φοβίζει, σου ανακατεύει το στομάχι, μην το κοιτάς. Μην εστιάζεσαι σε αυτό. Δραπέτευσε από εκεί με όλες σου τις δυνάμεις. Βάλε 100% το συναίσθημα, το νου, το σώμα και την ενέργειά σου για να δραπετεύσεις από εκεί. Εάν μπαίνεις σε μία περιοχή που σε ανακατεύει, τότε μην μπαίνεις σε αυτήν. Απλά μην μπαίνεις. Κοίταξε από την άλλη πλευρά. Υπάρχει κάτι όμορφο να δεις. Μην πιάνεις κουβέντα με κανένα τρόπο με εκείνο το θολερό τοπίο που δεν αισθάνεσαι καλά μέσα σε αυτό. Μην μπαίνεις στον πόνο. Μην τον πιστεύεις. Είναι παγίδα. Πώς θα το κάνεις? Μείνε με τον εαυτό σου. Και όταν λέω μείνε με τον εαυτό σου, δεν εννοώ να κλειστείς μόνος σου μέσα στη θολερή φυλακή. Εννοώ μείνε με σένα μέχρι να δεις τα κάγκελα της φυλακής να διαλύονται. Άφησε μέσα στη φυλακή τις συνήθεις σκιές και εσύ φύγε από εκεί. Κλείσε μέσα στη φυλακή την δυστυχία και το φόβο και τρέχα μακριά. Αν δεν ξέρεις να το κάνεις, τότε αυτή είναι η ευκαιρία σου να το μάθεις. Θα σου πω μια ιστορία. Κάποτε, όταν η κόρη μου ήταν παιδάκι, είχα βάλει μια κουνουπιέρα πάνω από το κρεβάτι της για να την προστατεύει. Ένα όμως κουνούπι ήρθε και τρύπωσε μέσα στην κουνουπιέρα και την παρενοχλούσε. Ένα κουνουπάκι τόσο δα είχε εγκλειστεί και αυτό μέσα στην κουνουπιέρα. Τι έκανε η κόρη μου? Έκλεισε το κουνούπι μέσα στην κουνουπιέρα και εκείνη κοιμήθηκε έξω από αυτήν. Αυτό έκανε. Έκανε μία σοφή κίνηση. Αυτό να κάνεις κι εσύ. Κλείσε όλες τις σκιές μέσα στη φυλακή κουνουπιέρα και εσύ βγες από εκεί. Τώρα είναι η ευκαιρία σου, άνθρωπε, να μάθεις να στρέφεις το πρόσωπό σου στο φως. Κοίταξε εκεί που ανατέλει το φως. Τι? Δεν το βλέπεις? Είναι πίσω από τα σύννεφα. Ο ήλιος στέκεται ολόλαμπρος πίσω από τα σύννεφα και εσύ εστιάζεσαι στα σύννεφα. Κάθισε με ευλάβεια μέσα στον εαυτό σου και μετά ξανά με ευλάβεια μέσα στον εαυτό σου και μετά με ευλάβεια και προσήλωση μέσα στον εαυτό σου. Εν τω μεταξύ, μη δημιουργείς εσύ καμία δυσαρμονία, καμία απονενοημένη κίνηση. Ο ήλιος θα φανεί. Άκουσε με τώρα προσεκτικά. Βλέπεις αυτή την πομπή των ανθρώπων, κάποιων ανθρώπων που πάει στα τυφλά? Βλέπεις πως χάφτουν τα ψέματα του φόβου, της ιδεολειψίας και των ψεύτικων σκιών? Βλέπεις αυτή την πομπή να βουλιάζει στην διαφημιζόμενη προσωπική αλλά και μαζική δυστυχία? Τη βλέπεις την πομπή? Βλέπεις την εκπομπή που προβάλλει με γιγαντοοθόνες τον φόβο? Βλέπεις πως αυτή η πομπή βουλιάζει στους βάλτους κατά μήκος του δρόμου που οδηγεί στη φυλακή? Μήπως κατά λάθος χώθηκες κι εσύ μέσα σε αυτή την παράλογη πομπή? Μήπως κατά λάθος έχασες το βήμα σου και ξεχάστηκες μέσα σε αυτή? Κάνε μια δρασκελιά και βγες από εκεί. Ακόμα και με το νου σου κάνε αυτό
υπερβατικό άλμα και βγες από εκεί. Κάνε αυτή την κβαντική δρασκελιά και βγες από εκεί. Μια και μιλάμε σήμερα για ενέργεια, φαντάζομαι θυμάσαι το μάθημα 2222. Το θυμάσαι αυτό το μάθημα? Είναι της πρώτης δημοτικού. Είναι ένα από τα βασικά μαθήματα. Και αυτό το μάθημα λέει πως η δυστυχία είναι το μέγιστο εργαλείο για την διαβολή της αλήθειας. Αυτό είναι. Όταν διαβάλλεται η αλήθεια, όταν το αληθινό φως εξορίζεται από τις πόλεις των ανθρώπων, τότε η δυστυχία βασιλεύει. Ή διαφορετικά, η δυστυχία χρησιμοποιείται σαν εργαλείο για να απομακρυνθεί κάποιος από την αληθινή του όραση, από το φως του Θεού. Ή διαφορετικά, η υλική ενέργεια της δυστυχίας χρησιμοποιείται για να παραμείνει ο άνθρωπος στο σκοτάδι. Ορίστε, τι είπες? Είναι δύσκολο. Θα σου πω εγώ τι είναι δύσκολο. Το να μένεις στη δυστυχία είναι δύσκολο. Το να ζεις στον κόσμο της διαβολής είναι δύσκολο. Το να πάψεις να στοχεύεις στην αγάπη του Θεού είναι δύσκολο. Μια καρδιά που πονά είναι δύσκολο. Το να βουλιάζεις το βάλτο είναι δύσκολο. Το να ζεις το φόβο είναι δύσκολο. Το να πάψεις να ελπίζεις είναι δύσκολο. Το να μπαίνεις κι εσύ στην πομπή της λύθης για να ομοιάζεις με τους άλλους ανθρώπους είναι δύσκολο. Αυτό είναι πράγματι δύσκολο. Σήμερα μιλάμε για ενέργεια. Μιας και μιλάμε σήμερα για ενέργεια, αλήθεια, ποιος ευεργετείται από τον φόβο και την δυστυχία? Αφού κανένα ανθρώπινο πλάσμα δεν ευεργετείται από αυτά τα δυσώδη συναισθήματα, αλλά και οι γεγονότα που υλοποιούνται, τότε ποιος ευεργετείται? Μα επιτέλους ποιος ευεργετείται από αυτή την συλλογική φυλακή? Και είναι και το μάθημα με τον αύξοντα αριθμό 5.555. Αυτό το μάθημα είναι ένα από τα βασικά και μιλάει για την προσήλωσή σου στο φως. Πρόσεχε, δεν μιλάμε για την προσήλωση σε ιδεολειψίες, αλλά στο φως του Θεού. Δεν μιλάμε για την προσήλωσή σου σε αιμονές, αλλά στο φως του Θεού. Δεν μιλάμε για την προσήλωσή σου στο πρόβλημα ή σε ό,τι κατεβάζει ανθρώπινη κούτρα, αλλά στο φως του Θεού. Δεν μιλάμε για την προσήλωση στο φόβο που κατεργάζεται για το μέλλον, αλλά στο φως του Θεού. Τίποτα. Μόνο το φως του Θεού. Αυτό είναι ένα από τα βασικά μαθήματα. Η αγάπη σου, η προσήλωσή σου και η πίστη σου στο φως του Θεού. Γιατί αυτή θα σε σώσει και αυτή θα σου δώσει την αληθινή όραση. Χωρίς ήλιο δεν υπάρχει ζωή. Εάν ο ήλιος εξαφανιστεί, τότε όλα όσα βλέπεις με τα μάτια σου θα χαθούν. Έτσι είναι και το φως μέσα στον άνθρωπο. Χωρίς εσωτερικό φως, χωρίς αυτό το φως να λάμπει, δεν υπάρχει ζωή. Χωρίς τον ήλιο δεν υπάρχει ζωή. Ακόμα και αν μερικές φορές κρύβεται, ο ήλιος είναι πάντοτε εκεί. Ακόμα και αν κρύβεται πίσω από τα σύννεφα, είναι πάντοτε εκεί. Ναι, μερικές φορές κρύβεται.
Η δουλειά σου είναι να ανακαλύπτεις το φως όταν εκείνο κρύβεται πίσω από τα σύννεφα. Η δουλειά σου είναι να επανανακαλύπτεις το φως μέσα σου, όταν εκείνο έχει κρυφτεί, όταν έχει ξεχαστεί, όταν το έχεις αφήσει στην άκρη γιατί παρακολουθείς τα σύννεφα. Η δουλειά σου είναι να μην ακολουθείς θολερές και αστείες πομπές. Η δουλειά σου είναι να κάνεις κβαντικές δρασκελιές για να βρίσκεις το σωστό βηματισμό σου. Αφού σ' αρέσει το φως, αφού το αγαπάς το φως, τότε θα ακολουθήσεις το φως όπου και να βρίσκεται, ακόμα και αν αυτό φαινομενικά έχει κρυφτεί. Και αυτό είναι όλο. Ευχαριστώ πολύ που με άκουσες.